Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή την υπέροχη, πλούσια, παραδοσιακή τυρόπιτα με μείγμα τυριών και κρέμα μπεσαμέλ. Και φυσικά εννοείται με χωριάτικο σπιτικό χειροποίητο φύλλο. Εννοείται βέβαια πως μπορείτε να κάνετε ακριβώς την ίδια πίτα με κάποιο έτοιμο φύλλο του εμπορίου, είτε φυλλοκρούστας, είτε φυλλοσφολιάτας, είτε το χωριάτικο φύλλο για πίτες. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα μεγάλο σκεύος, στο οποίο θα βάλουμε νερό 500 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Μία με 2 κουταλιές σούπας ξύδι. Ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και για 500 γραμμάρια νερό θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε αλεύρι επιθυμείτε, ακόμα και το αλεύρι για κάθε χρήση. Όμως για το βέλτιστο γευστικό αποτέλεσμα προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε 500 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό χωριάτικο ψωμί και 500 γραμμάρια αλεύρι για κάθε χρήση ή αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι δηλαδή για μπριός. Ποια είναι τα υπέρ και τα κατά? Εμείς πρώτα απ' όλα να σας πω ότι θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι για τσουρέκι, γιατί θα κάνει το φύλλο μας πολύ πιο ελαστικό. Όμως ανεβάζει αρκετά το κόστος της συνταγής. Οπότε αυτά τα 500 γραμμάρια μπορείτε να τα αντικαταστήσετε και με αλεύρι για κάθε χρήση. Θα βάλουμε λοιπόν και το αλεύρι μας και με ένα καθαρό χέρι θα ξεκινήσουμε να ανακατεύουμε το μείγμα μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά μας και στη συνέχεια θα ζυμώσουμε. Εδώ θέλω να εφιστήσω την προσοχή σας στο εξής. Όσο περισσότερο ζυμώσετε, τόσο πιο εύκολα θα ανοίγουν τα φύλλα. Ως εκ τούτου προτείνω να ζυμώσετε για περίπου 15 τουλάχιστον λεπτά. Αν έχετε κουζινομηχανή, μπορείτε να βάλετε τα υλικά σε κάδο μίξερ και στο κατάλληλο πρόγραμμα με το γάντζο να ζυμώσετε το ζυμάρι σας. Και το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, όπως βλέπετε. Αυτό εδώ είναι απίστευτα λίο και εύπλαστο. Θα το αφήσουμε λοιπόν μέσα στο μπολάκι μας και θα σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα για να μην μας ξεραθεί και στο μεταξύ εμείς θα φτιάξουμε τη γέμιση. Θα χρειαστούμε λοιπόν 200 γραμμάρια τυρί ρεγκάτο, το οποίο θα κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Τα κομμάτια του κάθε τυριού καλό είναι να φαίνονται μέσα στην πίτα, αλλά να είναι διακριτικά. Δηλαδή, θα σας δείξω τώρα να καταλάβετε. Κάπως έτσι δηλαδή, να είναι τέτοιο μεγέθος. Κάποιοι άλλοι το τυρί το τρίβουνε. Και αυτό επίσης είναι σωστό, όπου με τον τρόπο αυτό μπορείτε να φτιάξετε μπεσαμέλ τυριού. Θα συνεχίσουμε λοιπόν κόβοντας το ρεγκάτο και θα συγκεντρώσουμε τα τυριά μας σε ένα μεγάλο μπολ. Και θα συνεχίσουμε με 200 γραμμάρια περίπου γραβιέρα. Τα
Τα τυριά που σας λέω είναι ενδεικτικά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε άλλο είδος τυριού σας αρέσει. Μπορείτε να βάλετε γκούντα, να βάλετε τσέντερ, να βάλετε έμεντελ, κεφαλοτήρι, κεφαλογραβιέρα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν κόβοντας και τη γραβιέρα μας. Και 500 γραμμάρια σκληρή φέτα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω φέτα παρνασσού, την οποία θα τρίψουμε με τα χέρια μας. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη μισή ποσότητα φέτας και την υπόλοιπη μισή να την αντικαταστήσετε με ανθότυρο που έχει πιο ουδέτερη γεύση. Γενικότερα, ξαναλέω, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιονδήποτε τύπο τυριού υπάρχει στο ψυγείο μας. Και ένα ελαφρύ ανακάτεμα στα τυριά μας. Μέσα σε μια κατσαρόλα θα σπάσουμε 3 αυγά. Θα προσθέσουμε μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Προσοχή, αν τα τυριά είναι πολύ αλμυρά, το αλάτι θα το παραλείψετε. 3 τέταρτα περίπου κουταλάκι του γλυκού μόσχο καρύδο και πιπεράκι. Εμείς προσθέσαμε 40 κρακ. Μπορείτε να βάλετε ένα κουταλάκι του γλυκού, λιγότερο ή περισσότερο ανάλογα με το τι σας αρέσει. Πάντως το πιπέρι πηγαίνει πάρα πολύ. Θα προσθέσουμε 120 γραμμάρια corn flour. Για το καλύτερο όμως γευστικό αποτέλεσμα, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε 80 γραμμάρια corn flour και 40 γραμμάρια αλεύρι σταρένιο για ζυμωτό ψωμί. Αν δεν έχετε εύκαιρο corn flour στο σπίτι, μπορείτε να βάλετε μόνο αλεύρι. Θα κάνουμε ένα γρήγορο ανακάτεμα, ίσα να σπάσουμε τα αυγά δηλαδή, και θα ενσωματώσουμε σταδιακά 1,5 λίτρο φρέσκο γάλα. Στην αρχή θα βάλουμε μία μικρή ποσότητα, περίπου ένα φλιτζάνι. Θα ανακατέψουμε ώστε να διαλυθούν εντελώς τα υλικά και να έχουμε έναν ομογενή φύλλο. Ακολουθήστε αυτόν τον τρόπο και θα έχετε πάντα βελούδινη μπεσαμέλ χωρίς βολιάσματα. Και όταν διαλυθούν τα υλικά μας, θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο γάλα. Θυμίζω συνολικά 1,5 λίτρο. Ανακατεύουμε. Και όταν είμαστε βέβαιοι ότι όλα τα υλικά έχουν διαλυθεί και το μείγμα είναι ομοιογενές, τότε θα τοποθετήσουμε στην εστία και θα συνεχίσουμε να ανακατεύουμε μέχρι ότου έρθει σε βρασμό και δέσει το μείγμα μας. Η μπεσαμέλ μας είναι έτοιμη, μόλις την βγάλαμε από την εστία, και προαιρετικά θα προσθέσουμε ένα κομμάτι βούτυρο περίπου στα 50 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε να λιώσει το βούτυρο και θα σχηματίσουμε αυτή την πραγματικά βελούδινη μπεσαμέλ. Θα προσθέσουμε μέσα στην μπεσαμέλ τα τυριά και θα κάνουμε ένα γρήγορο ανακάτεμα όσο ακόμα η μπεσαμέλ μας είναι
πάρα πολύ ζεστή. Και η γέμιση για την πίτα μας είναι έτοιμη. Θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια λάδι για την πίτα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε ένα απαλό ελαιόλαδο, είτε ηλιέλαιο, είτε κάποιο άλλο φυτικό λίπος, ή λιωμένη μαργαρίνη, ή αυτό που κάνουμε και εμείς, ένας συνδυασμός, μισή ποσότητα απαλό ελαιόλαδο και η υπόλοιπη μισή ηλιέλαιο. Θα πάρουμε λοιπόν ένα ταψί 36 εκατοστών και θα λαδώσουμε πάρα πολύ καλά τον πάτο και τα τυχώματα του ταψιού μας. Και αφού έχουμε τελειώσει με όλες τις προετοιμασίες, μπορούμε να ξεκινήσουμε να ανοίγουμε το φύλλο μας. Εδώ έχουμε τη ζύμη μας, η οποία έχει ξεκουραστεί, και θα κόψουμε σε 9 με 10 κομμάτια. Είναι αυτά που βλέπετε. Θα κρατήσουμε το ένα και τα υπόλοιπα θα τα βάλετε μέσα σε μια λεκανίτσα και θα τα σκεπάσετε με λίγη διάφανη μεμβράνη για να μην στεγνώσουν. Θα χρειαστούμε λίγο αλεύρι, σταρένιο για ζυμωτό ψωμί. Αυτό δίνει το καλύτερο αποτέλεσμα σε γεύση. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή νησιστε. Και με τον τρόπο που θα σας δείξω, αν είστε αρχάριοι, καλό είναι να το παρακολουθήσετε, θα ανοίξουμε τα πρώτα 5 φύλλα, τα οποία θα στρώσουμε ένα προς ένα στο ταψί μας, ραντίζοντάς τα με το λάδι που έχουμε ετοιμάσει για την πίτα μας. Προσοχή, δεν θα τα αλείψετε με το πινέλο, είναι λάθος αυτό, κολλάνε τα φύλλα, θα τα ραντίσετε, θα σας δείξω. Λοιπόν, εδώ έχουμε λίγο ανοίξει το φύλλο μας, και αν είστε αρχάροι, περισσότερο αλεύρι για να μην σας κολλήσει, δεν πειράζει, μετά θα το τινάξετε. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Γυρίζουμε λίγο εδώ το φύλλο, βλέπετε εδώ, και κάνουμε αυτή εδώ την κίνηση εμφανίζοντας μία φυγόκεντρο προς τα έξω. Βλέπετε τα χέρια μου? Έπειτα πιάνουμε άλλη πλευρά, βλέπετε. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να έχουμε ένα λεπτό φύλλο, όπως θα δείτε στη συνέχεια. Το πρώτο φύλλο είναι έτοιμο, οπότε το τυλίγω στη βέργα μου απαλά. Θα το στρώσω μέσα στο ταψί. Και όπως σας είπα, θα ραντίσω με το λάδι. Το φύλλο χρειάζεται λάδι για να μπορεί να ψηθεί ομοιόμορφα.
Θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα 4 φύλλα, συνολικά δηλαδή 5 φύλλα στον πάτο, όπου εννοείται ότι το επόμενο φύλλο θα φροντίσουμε να προεξέχει τουλάχιστον από αυτή την πλευρά που δεν έφτασε. Το κάνουμε δηλαδή ένα λάξ, αν το φύλλο δεν φτάνει να περισσεύει γύρω-γύρω στο ταψί, θα φροντίσουμε το επόμενο φύλλο να περισσέψει από την πλευρά που δεν έφτασε το προηγούμενο. Συνεχίζω λοιπόν εγώ με τα υπόλοιπα 4 φύλλα και θα δούμε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Στρώνουμε λοιπόν και το τελευταίο μας φύλλο. Λάδι. Και θα αδειάσουμε την γέμιση της πίτας μέσα στο ταψί μας. Και θα απλώσουμε τη γέμιση ομοιόμορφα μέσα στο ταψί μας. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά τον αλγόριθμο του YouTube να προωθήσει περισσότερο τα βίντεο του καναλιού μας. Είμαστε έτοιμοι, οπότε αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να κλείσουμε προς τα μέσα τα φύλλα. Όπου έχουμε μεγάλα κομμάτια φύλλου βάζουμε λίγο λάδι. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε τα επόμενα 4 φύλλα που μας έχουν μείνει για να καλύψουμε το ταψί μας. Και το τελευταίο μας φύλλο τοποθετούμε στο ταψί, λίγο λάδι και τώρα θα γυρίσουμε προς τα μέσα ό,τι φύλλο εξέχει από το ταψί μας. Αυτό είναι το καλύτερο κομμάτι της πίτας, το γύρω γύρω. Είναι πάρα πολύ τραγανό το φύλλο. Λίγο λάδι, περιμετρικά, για να είμαστε σίγουροι ότι θα ψηθεί καλά το φύλλο εδώ που είναι πιο χοντρό. Και τώρα με ένα κοφτερό μαχαίρι θα χαράξουμε την πίτα μας σε νοητά κομμάτια. Χαράσουμε τα πάνω φύλλα, όχι μέχρι κάτω. Και τώρα θα αλείψουμε με το υπόλοιπο λάδι την επιφάνεια της πίτας μας και θα ραντίσουμε την επιφάνεια με λίγο καθαρό νερό. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν την πίτα μας στους 200 βαθμούς Κελσίου, προθερμασμένο φούρνο,
για 1 ώρα με 1 ώρα και 10 λεπτά ανάλογα με το φούρνο. Επαναλαμβάνω, στους 200 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, τελευταία σχάρα για 1 ώρα με 1 ώρα και 10 λεπτά. Και η πίτα μας είναι έτοιμη ψημένη, μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο. Κανονικά πρέπει λίγο να την αφήσουμε να κρυώσει, γιατί η μπεσαμέλ θα είναι ρευστή. Δηλαδή δεν θα μπορεί να βγει ωραίο κομμάτι που να στέκεται. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσω να βγάλω ένα κομμάτι για να σας το δείξω. Ξαναλέω ότι είναι πάρα πολύ ζεστή. Κανονικά πρέπει λίγο να την αφήσουμε να κρυώσει. Εδώ βλέπουμε το κομμάτι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.